Η 12η Μαρτίου του 1910 αποτέλεσε μια σημαντική ημέρα για το μέλλον και την ιστορία της Ελλάδας. Ήταν η ημέρα που καθελκύστηκε το καταδρομικό Αβέροφ, ένα πλοίο που έμελε να παίξει καθοριστικό ρόλο στο όνειρο για την Ελλάδα των 2 Ηπείρων και των 5 θαλασσών. Στις αρχές του 20ου αιώνα, η ελληνική κυβέρνηση, αντιλαμβανόμενη πως ο στόλος του βασιλικού ναυτικού χρειαζόταν ανανέωση και ενίσχυση, αποφάσισε να προχωρήσει στην αγορά ενός νέου πολεμικού πλοίου. Έτσι, το 1909, στράφηκε στο ναυπηγείο Φρατέλι Ορλάντο, στο Λιβόρνο της Ιταλίας, το οποίο είχε ναυπηγήσει ήδη 2 πλοία και πούλεγε το τρίτο. Ενδιαφέρον για το πλοίο αυτό είχε εκδηλώσει και η Τουρκία, ωστόσο δεν πίστευε ότι η χώρα μας που βρισκόταν υπό διεθνή οικονομικό έλεγχο θα προέβαινε σε μια τέτοια αγορά και αδιαφόρησε για περαιτέρω διαπραγματεύσεις. Η Ελλάδα όμως, έχοντας ως πρίκα την κληρονομιά του ευεργέτη Γεώργιο Αβέροφ, ο οποίος άφηνε το 1/5 της διαθήκης του για την αγορά πολεμικού πλοίου και αξιοποιώντας χρήματα από το Ταμείο Εθνικού Στόλου και από εράνους των απανταχού Ελλήνων, κατάφερε να συγκεντρώσει το ποσό των 23.560.000 δραχμών και να κλείσει τη συμφωνία με τον Ιταλικό οίκο. Οι Τούρκοι τότε έστειλαν αντιπροσωπεία προσφέροντας 250.000 στερλίνες παραπάνω από όσα έδινε η χώρα μας, αλλά ήταν αργά. Το πλοίο προοριζόταν για την Ελλάδα και το όνομα αυτού Γεώργιος Αβέροφ. Έπειτα από μια σειρά τροποποιήσεων στα ιταλικά σχέδια, ώστε να ικανοποιηθούν οι ελληνικές απαιτήσεις, το πρώτο του ταξίδι πραγματοποιήθηκε τον Μάιο του 1911, αποπλέοντας υπό τον κυβερνήτη Δαμιανό στην Αγγλία, προκειμένου να συμμετάσχει στις εορτές στέψης του βασιλιά Γεώργιου του Πέμπτου, αλλά και να εφοδιαστεί με πυρομαχικά. Κατά το ταξίδι του εκεί τον Ιούνιο, προσάραξε σε Ήφαλο και χρειάστηκε να δεξαμενιστεί. Δεν ήταν όμως το μόνο πρόβλημα. Ένα μήνα αργότερα, το πλήρωμα του πλοίου διαμαρτυρόταν για τις συνθήκες εργασίας, προκαλώντας αναστάτωση και απειλώντας με επανάσταση. Τότε ήταν που στάλθηκε κατεπήγον ο Παύλος Κουντουριώτης στην Αγγλία για να αναλάβει καθήκοντα κυβερνήτη και να φέρει την ηρεμία στο πλήρωμα. Το τεθωρακισμένο καταδρομικό ή βαρέως 7ο σύμφωνα με τη στρατιωτική ορολογία έφτασε στο Φάληρο την 1η Σεπτεμβρίου του 1911. Εκεί, το πλήθος κόσμου που είχε συγκεντρωθεί, εντυπωσιασμένο από την όψη του πλοίου, αναφωνούσε: «Πω, τι θωρηκτό είναι αυτό». Και έτσι, ενώ τα χαρακτηριστικά του τυπικά δεν ήταν αυτά ενός θωρηκτού, εν τούτης όλοι το γνωρίζουμε ως τέτοιο. Με εκτόπισμα 10.200 τόνων, το Αβέροφ έχει μέγιστο μήκος στα 140,5 μέτρα, πλάτος 21 μέτρα και βύθισμα 7,5 μέτρα. Την άμυνα του πλοίου αποτελούσε ζώνη χαλίβδινου θώρακα, που εκτείνονταν σε όλο το μήκος του σκάφους, με πάχος 20 εκατοστών στο μέσο του και 17 εκατοστών στην πλώρη και στην πρίμνη. Η ζώνη αυτή στο μέσο του πλοίου συνεχιζόταν από κεντρική και περίκλειστη θωράκιση, που εκτείνονταν μέχρι το ανώτατο κατάστρωμά του. Η κεντρική αυτή θωράκιση αποτελούσε το οχυρό του πλοίου, στο οποίο κατέφευγε το πλήρωμά του κατά τη διάρκεια της ναυμαχίας και το οποίο περιέκλειε κάθε ουσιώδες κινητήριο ή μαχητικό μέσο του πλοίου. Η μηχανή προώθησης, με ενδεικτική υποδύναμη τους 19.000 ύπους, αποτελούνταν από 2 τετρακύλινδρες παλινδρομικές ατμομηχανές τριπλής εκτόνωσης, 2 προωστήρες και 22 λέβητες γαλλικού τύπου Μπελεβίλ. Η μέγιστη ταχύτητα ήταν 23 κόμβοι, όταν το ταχύτερο τουρκικό δεν ξεπερνούσε τους 17. Η ακτίνα ενέργειας έφτανε τα 2.489 μίλια με ταχύτητα 18 κόμβων. Ο οπλισμός που έφερε ήταν 4 πυροβόλα 234 χιλιοστών αγγλικού συστήματος Armstrong σε 2 δίδυμους πύρους κατά μήκος, ανά ένα σε πλώρη και πρίμνη, 8 πυροβόλα 195 χιλιοστών ομοίου συστήματος, σε 4 δίδυμους πύργους, 14 ταχυβόλα των 75 χιλιοστών και 2 αντιαεροπορικά ταχυβόλα, καθώς ακόμα και 3 τορπιλοσωλήνες, 2 υποβρύχιους πλευρικούς και ένα υποβρύχιο πριμναίο των 430 χιλιοστών. Το πλήρωμά του σε καιρό ειρήνης ήταν 670 άντρες, ενώ σε πόλεμο 1.200. Κατά τη μακρόχρονη πορεία του, πολλά συστήματα εξυγχρονίστηκαν. Στην εμφάνισή του ξεχωρίζει το έμβολο, το οποίο συνδέει το πλοίο με την αρχαία τριήρη, αλλά και το μικρό μπαλκόνι που προσθέθηκε αργότερα, όπως είχαν τα ιστιοφόρα του 1821. Στο πλοίο υπήρχε και ένα μικρό εκκλησάκι προς τιμή του Αγίου Νικολάου, το οποίο οι Ιταλοί στα σχέδια το είχαν ως αποθήκη πυρομαχικών. Στην ενεργή παρουσία 35 χρόνων, το θωρηκτό της νίκης έδρασε σε μια περίοδο από τις πιο δύσκολες, αλλά και ηρωικές για το έθνος μας. Στις 5 Οκτωβρίου του 1912, η Ελλάδα και τα υπόλοιπα βαλκανικά κράτη κήρυξαν τον πόλεμο κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το Αβέροφ, ως αρχηγός του στόλου, έπλευσε στο Αιγαίο και κατέλαβε τη Λίμνο. Χρειάστηκε ένας μήνας και 2 ναυμαχίες, της Έλης και της Λίμνου, για να κλειστεί ο τουρκικός στόλος στον ναύσταθμο του Ναγαρά και να μην ξαναβγεί, χαλώντας τις προσδοκίες της υψηλής πύλης για τον έλεγχο του Αιγαίου. Και απεκτήθη η κυριαρχία, ο θαλάσσιος έλεγχος στο Αιγαίο
ανεβαίνει στην κόντρα γέφυρα. Ο Κουντουριώτης δεν έμεινε ποτέ προστατευμένος, όσο και αν τον παρακινούσαν, στη θωρακισμένη γέφυρα που έπρεπε να είναι. Μπήκε στην κόντρα γέφυρα ακάλυπτος. Χαρακτηριστικά, τόσο τρομαγμένη ήταν η Τουρκία από τον Μπαρμπαγιώργη, ο Κουντουριώτης προθυμοποιήθηκε να τους δώσει κάρβουνο, αν δεν είχαν, αρκεί να βγουν να συγκρουστούν. Στις καθοριστικές αυτές ναυμαχίες έλαμψε τόσο η ιδιοφυΐα του Κουντουριώτη, όσο και οι ικανότητες του καταδρομικού. Το πλοίο της Νίκης προσάρτησε στην Ελλάδα σχεδόν όλα τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, από τη Σάμο μέχρι τη Θάσο, την Ύδρο και την Τένεδο. Έπειτα, ακολούθησε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, κατά το μεγαλύτερο μέρος του οποίου η Ελλάδα παρέμεινε ουδέτερη. Όμως, το 1917, η κυβέρνηση του Ελευθέρου Βενιζέλου αποφάσισε να συμμετάσχει στον πόλεμο και τελικά η Ελλάδα βρέθηκε στην πλευρά των νικητών. Το θωρηκτό κατέπλευσε στην Κωνσταντινούπολη και η ελληνική σημαία κυμάτισε μπροστά στην Αγία Σοφιά. Όλες τις νίκες αυτές, ωστόσο, ήρθε η μικρασιατική καταστροφή για να τις μετριάσει. Το Αβέροφ ήταν και πάλι εκεί για να βοηθήσει τη μεταφορά των στρατευμάτων και των ξεριζωμένων Ελλήνων. Στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το θωρηκτό τέθηκε και πάλι επικεφαλής του ελληνικού πολεμικού στόλου. Ωστόσο, μετά την κατάρρευση του μετώπου τον Απρίλιο του 1941, το Υπουργείο Ναυτικών διέταξε την αυτοβήθηση του θωρηκτού, ώστε αυτό να μην πέσει στα χέρια του εχθρού. Κάτι τέτοιο όμως ήταν αδιανόητο για το πλήρωμα, αλλά και για ολόκληρη την Ελλάδα. Και φυσικά η διαταγή δεν εκπληρώθηκε. Τη Μεγάλη Πέμπτη του 1941, και ενώ τα ναζιστικά στρατεύματα απήχαν λίγα 24 ώρα από την Αθήνα, το Αβέροφ απέπλευσε με μισό πλήρωμα και χωρίς κυβερνήτη για την Αλεξάνδρεια, προκειμένου να συνεχίσει τον αγώνα κατά του άξονα. Τον Αβέροφ τον πήραμε εμείς από την Ελευσίνα, είμαστε στο Ριζάδικο αραγμένο, αντιεροπορική άμυνα. Καπιτάνιος δεν υπήρχε μέσα. Κομμάτο καλά το πλήρωμα. Ήταν όλο το πλήρωμα, ήσασταν... Όχι. Ούτε η μισή. Παρά την ηλικία του, κατάφερε να φτάσει σώος στην Αλεξάνδρεια και για το υπόλοιπο του πολέμου συμμετείχε σε ενιοπομπές στον Ινδικό ωκεανό. Είναι ο Αβέροφ, όχι να αποκλείεται. Τον Αβέροφ τον βήθησε, λέει ο αδερφός μου, στο Ριζάδικο, στη Λεφύρα. Και φέρανε τον Γερμανό απάνω και αφού βεβαιώθηκε ότι ήταν ο Αβέροφ, λέει αφού ο αδερφός μου με ψέματα, το χάσαμε τον πόλεμο. Μετά από απουσία 3 ετών, το 1944, όταν έφυγαν και τα τελευταία γερμανικά στρατεύματα από την Αθήνα, το θωρηκτό επέστρεψε πανηγυρικά στο Φάληρο μεταφέροντας την εξώριστη ελληνική κυβέρνηση. Η σημαία που ύψωσε ο Γεώργιος Παπανδρέου στο βράχο της Ακρόπολης ήταν η ιστορική σημαία του πλοίου. Το τελευταίο του ταξίδι έγινε το 1945 στη Ρόδο για τον εορτασμό της ενσωμάτωσης των Δωδεκανήσων και 7 χρόνια αργότερα παροπλίστηκε. Το πλοίο, πολλές φορές ως εκθαύματος, κατάφερε να αντέξει και να βγει αλόβητα από τους πολέμους, αλλά και από αυτούς που στο κατάστρωμά του έπαιζαν πολιτικά παιχνίδια. Γι' αυτό και ονομάστηκε τυχερό πλοίο. Πολλά ακόμα θα μπορούσε κανείς να αναφέρει για το θωρηκτό Αβέροφ, το οποίο σήμερα στέκεται επιβλητικό στη Μαρίνα Φλίσβου και λειτουργεί ως πολεμικό μουσείο, εκπληρώντας την επιθυμία του ευεργέτη του που ήθελε το πλοίο, παράλληλα με τον εθνικό σκοπό, να εκπληρώνει και εκπαιδευτική αποστολή. Δύσκολα θα βρει κανείς στην παγκόσμια ιστορία του πολεμικού ναυτικού άλλο πολεμικό πλοίο, του οποίου η παρουσία να είναι τόσο άρρηκτα συνδεδεμένη με την ιστορία και τα πεπραγμένα ενός έθνους. Αν μη τι άλλο, μας αποδεικνύει ότι η Ελλάδα, όταν θέλει, μεγαλουργεί, ενώ παράλληλα επιβεβαιώνει την αρχαία ρίση του Θεμιστοκλή, αυτός που μπορεί να ελέγξει τη θάλασσα, μπορεί να ελέγξει τα πάντα.